Η μανία της βροχής άρρωσε τα πάντα στο πέρασμά της. Μέσα στον αστικό ιστό, γειτονιές της Νέας Αλικαρνασσού μετατράπηκαν σε λίμνες. Εικόνες αποκάλυψης καταγράφηκαν στο τρίτο ΕΠΑΛ. Το νερό στην αυλή του σχολείου ξεπερνούσε τα 50 εκατοστά. Το να διασχίσουν οι μαθητές στον άβλιο χώρο ήταν αδύνατο. Ακόμη και η πυροσβεστική υπηρεσία που έφτασε στο σημείο αποχώρησε άπρακτη, καθώς ο όγκος των νερών για να απαντληθεί ήταν τέτοιος που θα καθιστούσε μια τέτοια επιχείρηση αδύνατη. Εδώ είναι πάρα πολύ νερό. Πάρα πολύ νερό. Δεν μιλάμε για είναι πολύ μεγάλο το εύρος. Ο διευθυντής του σχολείου ζήτησε το σχολείο να παραμείνει κλειστό τις επόμενες δύο ημέρες, ενώ μαθητές, πριν ολοκληρωθεί το ωράριο του σχολείου σήμερα, όταν η βροχή κόπασε, άρχισαν να αποχωρούν μαζικά υπό το φόβο επανάληψης της βροχόπτωσης που θα μπορούσε να τους εγκλωβίσει μέσα στο σχολικό συγκρότημα. Οδός Αρχιμίδους. Ο δρόμος έξω από το τρίτο ΕΠΑΛ κατά το ίμιση κλειστός. Αυτοκίνητα εγκλωβισμένα στην άκρη του δρόμου, άνθρωποι μέσα στα σπίτια τους αδύνατο να μπορέσουν να μετακινηθούν. Το τετράγωνο Πέριξ του τρίτου ΕΠΑΛ από χθες το βράδυ δέχεται το σφυροκόπημα του καιρού. Οδός Χριστοδούλου. Η δεύτερη φορά που το παθαίνουμε σήμερα. Είναι αδύνατο να μπουν, να βγουν οι άνθρωποι. Τίποτα. Βλέπετε τι γίνεται. Έχουν πλημμύρες από εδώ να δείτε. Οι αυλοί μας εδώ πέρα. Από πίσω στις αποδίκες. Αυτά τα πλυντήρια, ψυγεία, χάλια όλα. Σπίτια πλεούμενα, κάτοικοι σε ομοιρία. Από χτες το βράδυ, όπως λένε, παλεύουν με τα νερά σε μια άνηση μάχη. Οποιαδήποτε όχληση προς τις αρχές δεν έφερε αποτέλεσμα και εκτός από έναν καθαρισμό φρεατίου χθες το απόγευμα που βελτίωσε λίγο την εικόνα, οι κάτοικοι εξηγούν ότι παρά τις επίμονες προσπάθειες να βρουν κάποιο στη ΔΕΙΑΗ, αποτέλεσμα δεν υπήρξε. Με κάθε τρόπο, επαγγελματίες της περιοχής προσπαθούν να σώσουν τις περιουσίες τους. Οδός Αρκονήσου. Αρκονήσου είναι αυτή. Κοιτάξτε πόσο νερό έχει βάλει μέσα. Άρε δήμαρχε. Η οργή ξεχυλίζει. Άνθρωποι που επί ώρες μένουν εγκλωβισμένοι ξεσπούν. Η μανία των καιρικών φαινομένων, όπως λένε, έφερε για μία ακόμη φορά στην επιφάνεια την πιο επιφανειακή μορφή που έχουν τα έργα και κυρίως η κατάσταση των δρόμων που μόνο μπαλώνονται και ποτέ, όπως λένε, δεν αντιμετωπίζονται ως εστία κινδύνου από τις πλημμύρες. Οδός Πλαστήρα. Νοτιότερα στην Αλικαρνασσό, στην Οδό Πλαστήρα, οι κάτοικοι ξημέρωσαν στα μπαλκόνια τους φοβούμενοι πως θα ξυπνήσουν και θα πλέουν στο νερό. Πραγματικοί χήμαροι έξω από τις πόρτες τους να παίρνουν οτιδήποτε στο πέρασμά τους. Ούτε λόγος για μετακίνηση, ούτε σκέψη τι θα μπορούσε να έχει συμβεί αν κάποιος άνθρωπος αντιμετώπιζε ανάγκη. Ζωοδόχος πηγή. Βορειότερα στη Νέα Αλικαρνασσό, οι εγκαταστάσεις του Κέντρου Ειδικών Παιδιών Ζωοδόχος πηγή, νωρίς το μεσημέρι, καθίσταται αδύνατο να προσεγγιστούν. Μετά από προσπάθεια πυροσβεστικής και χωματουργικού μηχανήματος, τα παιδιά επιχειρείται επιτυχώς να φύγουν με μια σειρά δρομολογίων και να φτάσουν με ασφάλεια στα σπίτια τους. Όπως είπε ο διευθυντής του κέντρου, για λόγους που ο ίδιος δεν γνωρίζει, όλα τα νερά του αεροδρομίου Ηρακλείου κατέληγαν μέσα στη ζωοδόχο πηγή. Περάσαμε μια δύσκολη μέρα. Ευτυχώς όμως τα παιδιά προλάβαμε και λίγα-λίγα τα έχουμε απομακρύνει. Τώρα περιμένουμε το τελευταίο δρομολόγιο. Πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Ευτυχώς σταμάτησε ο καιρός. Αλλά έχουμε πρόβλημα με την εγκατάσταση. Έχουν μπει νερά εκεί. Προσπαθούμε να δούμε τι θα κάνουμε. Αεροδρόμιο Ηρακλείου. Από τις 12.30 το μεσημέρι μέχρι το απόγευμα, σε πρώτη φάση, με απόφαση της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας, έκλεισε και ο Αερολιμένας Ηρακλείου. Η λεωφόρος Ικάρου κλειστή. Το πρώτο σε πτήσεις τσάρτερ αεροδρόμιο της χώρας, στο οποίο στόχος ήταν να φτάνουν τουρίστες μέχρι τα τέλη του Νοέμβρη, από νωρίς το μεσημέρι, απροσπέλαστο.